Μια αποτυχημένη παράσταση. Ανάπτυξη του θέματος. Έρχομαι όλοι μας αναπουλιάσει. Έρχομαι όλοι μας αναπουλιάσει. Έρχομαι όλοι μας αναπουλιάσει. Ανάπτυξη του θέματος. Όταν έπεσε και η έκτη, χόρτασα πολύ να βλέπω. Και πήγα στο μαγαζί του Μαρτεβίτσκι, γιατί είχα ακούσει πως εκεί δώσανε κάποτε ένα πλεκτό σάλι σε κάποιον τυφλό. Και εσύ είσαι γουρούνι. Και σένα τώρα θα σου ξεριζώσω τα αυτιά. Και εσύ είσαι γουρούνι. Γουρούνι. Και εσύ τι είσαι? Καλλιτέχνης. Είμαι καλλιτέχνης. Εργάτης. Κατά τη γνώμη μου είσαι σκατάς. Μωρή, δεν πειράζει. Μαθηματικός. Βγάζει μία μπάλα μέσα από το κεφάλι του. Όταν ο άνθρωπος ανέβηκε σε μία καρέκλα και κοίταξε τον πίνακα, είδε ότι η εικόνα του πίνακα ήταν ίδια με το όραμα που έβλεπε. Τα ηλίθια όνειρα είναι από το στομάχι. Είναι μάχη. Μάχη, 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 μάχη. Μάχη, μάχη. Όπως είναι γνωστό, ο Πούσκιν δεν είχε ποτέ του γένεια. Πολύ βασανιζόταν από το γεγονός αυτό ο Πούσκιν και πάντοτε ζήλευε το Ζαχάριν που, εν αντιθέσει προς τον ίδιο, έχερε μιας καθόλου αξιοπρεπούς γενιάδας. Η δικιά του μεγαλώνει, ενώ η δικιά μου δεν μεγαλώνει. Αυλαία. Κατά τη γνώμη μου είσαι σκατάς. Ο χημικός δεν λέει τίποτα, απλά σοριάζεται κάτω.